Ξεκινάμε. Κύριε Αντωνόπουλε, δρομολογούμε για αυτή τη χρονιά τα δεύτερα μεγάλα εγγένεια κτηρίου στο Δήμο μας. Αυτή τη φορά τα εγγένεια γίνονται στη Δημοτική Κοινότητα Μελισσίων και αφορούν αυτό το υπέροχο κτίριο του τρίτου βρεφονιπιακού σταθμού της Δημοτικής Κοινότητας Μελισσίων, το οποίο είναι ένα κτίριο αυτόνομα ενεργειακό που γίνεται στην περιοχή του Παλιάγεννη της Δημοτικής Κοινότητας Μελισσίων, στο δρόμο Σουκάκου και Αλεξανδροπόλεως γωνία. Είναι ένα κτίριο 1.100 περίπου τετραγωνικών μέτρων, το οποίο θα υποδεχθεί άμεσα, ελπίζω από την ερχόμενη Πέμπτη, Τετάρτη κάνουμε τα εγγένεια, τον τρίτο βρεφονιπιακό σταθμό που αυτή τη στιγμή λέγεται Μελισσάκι και βρίσκεται σε κτίριο νοικιασμένο. Σε αυτόν εδώ το χώρο και σε αυτό εδώ το υπέροχο κτίριο θα κάνουμε τα εγγένεια την ερχόμενη Τετάρτη 2 του μηνός Νοεμβρίου και τα εγγένεια θα τελέσει ο Μητροπολίτης Κηφισιάς, Μελισσίων, Αμαρουσίου και Οροπού, κύριος Κύριλλος. Θα ήθελα να σας πω ότι το κτίριο αυτό γίνεται με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι και αυτό στα πλαίσια μιας σχεδίας και μιας προσπάθειας που έχουμε και κάνουμε προκειμένου να ολοκληρωθούν οι υποδομές εις ό,τι αφορά και την εκπαίδευση των παιδιών και στις τρεις δημοτικές κοινότητες. Ήδη μετά τα εγγένεια που έγιναν στο μεγάλο κτηριακό συγκρότημα του 122 οικοδομικού τετραγώνου της Δημοτικής Κοινότητας Πεντέλης, βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε αυτό το κτίριο, το οποίο θα παραδοθεί σύντομα εντός της εβδομάδος αυτής, και προωθούμε διαδικασίες και ενέργειες για να καλύψουμε τα κτηριακά προβλήματα εκπαίδευσης και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια βαθμίδα. Σε αυτή την κατεύθυνση σχεδιάζουμε σχολικά κτίρια στο χώρο του πρώτου δημοτικού σχολείου με ένα δεύτερο κλειστό γυμναστήριο για τη Δημοτική Κοινότητα Μελισσίων και ένα ακόμα σχολείο εκεί, και όπως επίσης σχεδιάζουμε μετά την ένταξη στο σχέδιο της τρίτης και της τέταρτης γειτονιάς ένα κτίριο για λύκειο στην περιοχή της οδού Καραμαλής μετά την ένταξη της περιοχής εκείνης στο σχέδιο. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι προβλήματα κτηριακά δεν θα αντιμετωπίσει η εκπαίδευση και στις τρεις δημοτικές κοινότητες. Τα τυχόν μικρά προβλήματα που θα αντιμετωπιστούν μεμονωμένα σε σχολεία ήδη αντιμετωπίζονται είτε με φερτές αίθουσες είτε με οτιδήποτε άλλο. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι η βασική μας αρχή και κυρίαρχος στόχος μας ήταν και είναι κανένα παιδί του Δήμου Πεντέλης εκτός βρεφονιπιακών σταθμών. Αυτή την αρχή την υλοποιήσαμε και αυτή την αρχή την υλοποιούμε και θα την υλοποιούμε στα πλαίσια αυτής της κατεύθυνσης και της κατεύθυνσης ότι όσο μπορούμε οι κοινωνικές εκείνες τάξεις οι οποίες δεν έχουν έσοδα υψηλότερα από τις 30.000 ευρώ να μπορούν να έχουν τα παιδιά τους εδώ χωρίς χρήματα. Είναι οι βασικές κατευθύνσεις που υπάρχουν από τη διοίκησή μας και υλοποιούνται κατά γράμμα από τον υπεύθυνο πρόεδρο του Οργανισμού Κοινωνικής Πρόνοιας και Αλληλεγγύης, τον κύριο Άγγελο Παλαιοδήμο, ο οποίος είναι δίπλα μας και λεπτομερέστερα θα σας δώσει στοιχεία για την έναρξη της λειτουργίας αυτού του βρεφονιπιακού σταθμού.